Το κινητό είναι μέσα στο κουβάν. Κολόμπο κινητά. Έλα, πες την Ελλάδα μου και πάμε. Παιδί τα άτομα μου πέσουν. Στο παλέι, στο παλάκια. Έλα, πάμε μαζί έξω, έλα. Πάμε να σε βάλω στην καρέκλα, έλα. Πάμε στην πίσω. Θα γίνει διάλογο το κινητό. Τσοκολόπο τσικιστά. Έλα εδώ. Τι πάμε, τσοκολόπο. Όχι, όχι μαλάγες, δεν κάνω μαλάγες. Δεν γουστάρω. Λοιπόν, τέλος. Ας τον άνθρωπο, αν τους νοιάζει εμένα. Παγνίω άνθρωπο. Γίνεται σας, τσοκολόπο τσικιστά. Άμα αυτό τα πω, έλα, καλή. Όχι.